Ωραίος. Φορτάκι, Χριστό! Στόπα, στόπα. Έφυγε. Δεν γυρνάει, παιδιά, έχει πέσει μέσα. Δεν βγαίνει όμως. Μην πάει κανένας από κάτω από τα μάξι. Κανένας από κάτω. Μαλάκα. Και δεν το τράβηξα ρε μαλάκα. Το έχω εγώ, παιδιά. Υπάρχεις. Μαλάκα. Για τον δρόμο ρε. Μαλάκα, λαμβάνει. Για τον δρόμο ρε. Για τον δρόμο ρε. Και από κάτω, ρε. Ναι, δεν πηγαίνετε από κάτω. Άκρη, άκρη. Τα βρει τα μάξι από κάτω, δεν βγαίνει. Τα πόδια, παιδιά! Θα γυρίσει που πάρε. Φύγετε από μπροστά ρε παιδιά, φύγετε και έρθει μπροστά. Φύγετε από μπροστά βρε. Φύγετε από μπροστά. Θα το τουμπάρω στο τέλος, κάτσε και να δεις. Τα μάξι βρει από κάτω ρε παιδιά, δεν βγαίνει από εκεί. Πρώτα απ' όλα θα βρει από κάτω και δεν βγαίνει. Εδώ τραβάει το κουκί. Δεν τρέβουμε από εδώ ρε. Mm-hmm.